Αυτό είναι το πρώτο μέρος παρουσίασης της DXN. Το θέμα είναι κάντε την θεραπευτική πρόληψη το δικό σας χρυσορυχείο. Όλος ο κόσμος παίρνει συμπληρώματα διατροφής. Πώς ξέρουμε ότι κάτι είναι καλό? Είναι πολύ απλή ιδέα. Εάν κάτι θεραπεύει, σίγουρα προλαμβάνει, σίγουρα κάνει καλό. Σε όλο τον κόσμο ακούγεται πάρα πολύ το Ganoderma lucidum. Και μπορείτε να βρείτε στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, στην Ελλάδα εκατοντάδες ιστορίες στο ίντερνετ με την DXN, την εταιρεία που ξεκίνησε το γανόδερμα, την αυθεντική εταιρεία του γανοδέρματος που έχει πάνω από 2 δεκαετίες λειτουργίας, και να ανακαλύψετε μόνοι σας τη θεραπευτική υπεροχή DXN. Δεν υπάρχει καμία εταιρεία που να προσφέρει τόσο πολλές ιστορίες υγείας. Στη δική μας ομάδα έχουμε εκατοντάδες ιστορίες, αλλά στον παγκόσμιο ιστό θα βρείτε χιλιάδες ιστορίες DXN από όλο τον κόσμο. Τώρα, γιατί γανόδερμα DXN? Είναι πολύ απλό. Γανόδερμα θα πει λαμπερό δέρμα. Είναι ελληνική λέξη. Πάλι μια έρευνα στο ίντερνετ θα σας πείσει. Το μόνο λαμπερό Ganoderma lucidum είναι της DXN. Οπουδήποτε αλλού είναι θα μπω το μανιτάρι. Άρα, κατ' ουσίαν και κατά όνομα και κατά χάρη δεν είναι Ganoderma lucidum. Είναι κάτι υποδέστερο. Βέβαια στην DXN υπάρχουν πολλές κατηγορίες προϊόντων. Υπάρχει επίσης το Morita citrifolia, το γνωστό μας νόνι, που είναι φοβερό σε ορμονικά θέματα. Το Cordyceps sinensis, το οποίο βοηθάει τα εσωτερικά όργανα να λειτουργήσουν και κάποιος νιώθει δυνάμεις και ενέργεια. Το Lion's Mane για το πεπτικό σύστημα και τον εγκέφαλο. Και η πασίγνωση σπιρουλίνα, που η DXN είναι η μόνη εταιρεία που έχει σπιρουλίνα που συλλέγεται σε 2 μέρες. Γι' αυτό είναι πεντακάθαρη. Βέβαια πάνω σε αυτά τα βότανα υπάρχουν πάρα πολλά προϊόντα, όπως είναι διάφορες γεύσεις καφέ. Υπάρχουν και καφέδες με άλλα βότανα εκτός από τον Ganoderma lucidum. Βλέπετε, η DXN είναι επικεντρωμένη στην υγεία. Υπάρχουν πάρα πολλά συμπληρώματα διατροφής, όπως για παράδειγμα το Lion's Mane, ένα πολύ δυνατό μανιτάρι, η σπιρουλίνα ή το Cordyceps. Γεύματα για αδυνάτισμα υπάρχουν για διαβητικούς και για το νοσοποιητικό. Υπάρχουν τσάγια, σοκολάτα, γεύματα αδυνατίσματος, γεύματα με σπιρουλίνα, καραμέλες με γανόδερμα, το νόνι και μια μοναδική πατέντα της DXN, το Cordypine, ένα δυνατό αντιφλεγμονώδες ποτό που κάνει πάρα πολύ καλό στην υγεία και έχουμε εξαιρετικά αποτελέσματα από αυτό. Πάνω στο γανόδερμα, επειδή γιατρεύει, έχουμε αποτελέσματα στο δέρμα ή στο στόμα ή στο κεφάλι με τα προϊόντα προσωπικής περιποίησης με γανόδερμα. Και υπάρχουν και 2 σειρές περιποίησης, για εξωτερική περιποίηση, μία με αλόι και η άλλη με γανόδερμα, η δυνατή σειρά. Τώρα, γιατί αυτά τα προϊόντα έχουν αποτελέσματα? Είναι πολύ απλός ο λόγος. Είναι τα πιο καθαρά που υπάρχουν στις απευθείας πωλήσεις. Και δεν είναι κάτι που το λέμε εμείς, απλά έχουμε πιστοποιήσεις παγκόσμιας κλάσης. Όχι υποδέστερες τοπικές πιστοποιήσεις που θέλουν να μας τις περάσουν σαν καλές, αλλά ISO. Και μάλιστα από ένα μουσουλμανικό κράτος. Άρα οι πιο δυνατές πιστοποιήσεις και πάρα πολλές άλλες τοπικές για οργανική καλλιέργεια για το εργοστάσιό μας που είναι ένα πράσινο εργοστάσιο, και σύντομα θα δείτε εργοστάσια της DXN στην Ευρώπη. Αυτό λοιπόν που εμάς έπεισε να ξεκινήσουμε την DXN είναι κάτι που δεν είχαμε δει πουθενά αλλού. Οι εκατοντάδες ιστορίες υγείας μας έπεισαν και τώρα τις βλέπουμε στη δική μας ομάδα. Να έχουμε εκατοντάδες, σχεδόν 1000 ιστορίες υγείας. Όλα αυτά ξεκίνησαν επειδή ένας άνθρωπος πριν 30 χρόνια έκανε έρευνα και πήρε το διδακτορικό του δίπλωμα πάνω στο γανόδερμα σε σχέση με τον καρκίνο. Είναι ο Dr. Lim Xiaojin. DXN θα πει η αρετή της αξιοπιστίας. Και ο Dr. Lim λέει πως αν κάνεις καλά τη δουλειά σου, οι άνθρωποι θα σε συστήσουν. Αυτό και έγινε. Από ένα χωριό της Μαλαισίας ξεκίνησε και έγινε στις 30 πιο μεγάλες εταιρείες MLM στον κόσμο. Το καλό για μας είναι ότι τώρα αναπτύσσεται στην Ευρώπη και ο καθένας μας έχει την ευκαιρία να ξεκινήσει. Ερχόμενοι στη δική μας ομάδα, έρχεστε σε μία από τις πιο αναγνωρισμένες ομάδες στον κόσμο από την εταιρεία. Βλέπετε μια φωτογραφία εδώ από το κεντρικό site της DXN. Γιατί δουλεύει? Είναι πολύ απλό. Όλοι πίνουν καφέ. Αν είναι να χτίσεις μια επιχείρηση μέσα στην κρίση, να κάνεις κάτι που ξέρεις ότι θα πετύχει, ο καφές είναι το απόλυτο success story μέσα στην κρίση. Με παγκόσμιο τζίρο πάνω από 20 δισεκατομμύρια δολάρια. Το μόνο προϊόν που ξεπερνάει τον καφέ σε τζίρο είναι το πετρέλαιο. Και όλοι μας
επειδή πίνουμε πολλούς καφέδες την ημέρα, απλά δεν τον δίνουμε σημασία. Είναι πολύ εύκολο να μοιραστείτε τα ωφέλη υγείας και τις ιστορίες υγείας που έχετε δει, καθώς και το πλάνο, το οποίο θα είναι το επόμενο βίντεο που θα δείξουμε.